Σαν καταναλωτές επιδιώκουμε την ικανοποίηση των διαφόρων αναγκών μας, πράγμα καθόλου εύκολο, γιατί οι ανθρώπινες ανάγκες και επιθυμίες είναι απεριόριστες. Μπορούμε βέβαια να καλύψουμε κάποιες από αυτές τις ανάγκες για μικρό χρονικό διάστημα, με την αγορά χρήσιμων αγαθών. Σύμφωνα με την οικονομική θεωρία, επομένως, η βελτίωση της ζωής μας συνδέεται με την κατανάλωση προϊόντων και υπηρεσιών. Οι παράγοντες που μας περιορίζουν στην απόκτηση αυτών των αγαθών είναι δύο. Πρώτον, το περιορισμένο εισόδημά μας, γιατί θα καλύψουμε ανάγκες μέχρι εκεί που μας επιτρέπουν τα χρήματά μας. Και δεύτερον, οι τιμές των αγαθών, γιατί όσο πιο ακριβό είναι ένα αγαθό, θα εξαντλεί μεγαλύτερο μέρος του εισοδήματός μας και δεν θα μπορούμε να αγοράσουμε άλλα αγαθά. Έτσι, πολλές φορές αναγκαζόμαστε να αγοράζουμε άλλα φθηνότερα προϊόντα, τα οποία ονομάζονται υποκατάστατα. Για την ώρα δεν θα μελετήσουμε την επίδραση του χρηματικού εισοδήματος και θα εξετάσουμε μόνο τις επιδράσεις της τιμής στη ζητούμενη ποσότητα προϊόντων. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που επηρεάζουν τις αγορές μας εκτός του εισοδήματος. Παραδείγματος χάρη οι τιμές άλλων αγαθών, οι προσδοκίες και οι προβλέψεις μας για μελλοντικές εξελίξεις, τους οποίους όμως θεωρούμε ότι δεν αλλάζουν και ότι οι καταναλωτές επηρεάζονται μόνο από τις μεταβόλες των τιμών. Στα οικονομικά, η υπόθεση αυτή είναι γνωστή με τον όρο ceteris paribus. Όπως μπορούμε να διαπιστώσουμε και από τις καθημερινές μας αγορές, όταν αυξάνεται η τιμή ενός προϊόντος, οι καταναλωτές μειώνουν την ποσότητα που ζητάνε. Η τιμή συνήθως συμβολίζεται με το αγγλικό γράμμα P από τη λέξη price και η ζητούμενη ποσότητα με το αγγλικό γράμμα Q από τη λέξη quantity. Το αντίθετο συμβαίνει όταν μειώνεται η τιμή ενός αγαθού, καθώς οι καταναλωτές αυξάνουν τη ζητούμενη ποσότητα που ζητάνε. Έτσι, μπορούμε να εκφράσουμε τον πασίγνωστο νόμο της ζήτησης, ο οποίος λέει ότι όταν η τιμή ενός αγαθού μειώνεται, αυξάνεται τη ζητούμενη ποσότητά του, και όταν η τιμή του αυξάνεται, μειώνεται η ζητούμενη ποσότητα, με τους άλλους παράγοντες που επηρεάζονται τη ζήτηση να παραμένουν σταθεροί. Με λίγα λόγια, ο νόμος της ζήτησης μας λέει ότι υπάρχει αρνητική σχέση μεταξύ της τιμής και της ζητούμενης ποσότητας ενός αγαθού. Ας δούμε ένα παράδειγμα που θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε καλύτερα τον νόμο της ζήτησης. Ένας καταναλωτής αγοράζει βιβλία σύμφωνα με τα δεδομένα του πίνακα. Μπορούμε να παρουσιάσουμε διαγραμματικά την αγοραστική του συμπεριφορά, ώστε να είναι πιο εύκολα αντιληπτή η αρνητική σχέση μεταξύ τιμής και ζητούμενης ποσότητας βιβλίων. Τοποθετούμε στον κατακόρυφο άξονα τις τιμές και στον οριζόντιο άξονα τις ζητούμενες ποσότητες βιβλίων. Όταν η τιμή των βιβλίων είναι 25 ευρώ, ο καταναλωτής μπορεί να αγοράσει μόνο 10 βιβλία. Όταν η τιμή είναι 10 ευρώ, τότε μπορεί να αγοράσει 22 βιβλία, δηλαδή περισσότερα. Και αν η τιμή πέσει ακόμα περισσότερο στα 8 ευρώ, τότε μπορεί να αγοράσει 30 βιβλία. Αν ενώσουμε τα σημεία που σχηματίζονται, δημιουργείται η ατομική καμπύλη ζήτησης του συγκεκριμένου καταναλωτή για βιβλία. Τι συμβαίνει όταν κάποιος άλλος καταναλωτής έχει διαφορετικές προτιμήσεις και στις ίδιες τιμές αγοράζει διαφορετικές ποσότητες βιβλίων? Πώς δημιουργούμε την καμπύλη ζήτησης και των δύο καταναλωτών μαζί? Ο δεύτερος καταναλωτής αγοράζει μικρότερο αριθμό βιβλίων για κάθε τιμή. Στην τιμή 25 αγοράζει 8 βιβλία, στην τιμή 10 αγοράζει 14 βιβλία και στην τιμή των 8 ευρώ αγοράζει 20 βιβλία. Με τον ίδιο τρόπο όπως προηγουμένως φτιάχνουμε την καμπύλη ζήτησης του δεύτερου καταναλωτή. Για να βρούμε το συνολικό αριθμό βιβλίων που αγοράζουν οι δύο καταναλωτές στην αγορά, αρκεί να προσθέσουμε για κάθε τιμή τις ποσότητες QA και QV. Έτσι, για την τιμή 25 ευρώ, το οριζόντιο άθροισμα είναι 18 βιβλία. Για την τιμή 10, το οριζόντιο άθροισμα είναι 36 βιβλία. Και για την τιμή 8, το σύνολο των βιβλίων είναι 50. Η καμπύλη που εμφανίζει την αγοραστική συμπεριφορά και των δύο καταναλωτών μαζί ονομάζεται αγοραία καμπύλη ζήτησης.